Βρισκόμαστε στην περιοχή των κάτω μερών. Πίσω μου διακρίνεται ο δρόμος της Κολυμβήθρας. Ο δρόμος αυτός, αν και είχε διανοιχτεί πολύ παλαιότερα, ασφαλτοστρώθηκε μόλις τη δεκαετία του 90. Η Τίνος τότε ήταν ένας μικρός τουριστικός προορισμός, κυρίως προσκυνηματικός προορισμός. Στο πέρασμα των ετών, ο υπάρχον δρόμος, ο υφιστάμενος δρόμος, εξυπηρέτησε τόσο τους αγρότες μας, οι οποίοι διέρχονται για να μεταβούν στα χωράφια τους στον κάμπο της Κόμης, όσο και τους ολιγάριθμους τουρίστες της εποχής. Στο μεσοδιάστημα αυτό, η Τίνος μας έχει αλλάξει. Το νησί μας έχει αλλάξει κλίμακα. Δεν είναι ένας μικρός τουριστικός προορισμός. Η ενδοφόρα μας δέχεται δεκάδες πλέον επισκέπτες. Τα χωριά μας είναι επισκέψιμα από εκατοντάδες δεκάδες τουρίστες. Οι ανάγκες έχουν μεγαλώσει. Το νησί μας πλέον έχει αλλάξει κλίμακα. Δεν είναι ο μικρός τουριστικός προορισμός της δεκαετίας του 90. Έχει γίνει πλέον παγκόσμιος τουριστικός προορισμός. Είναι κάτι το οποίο το έχουμε καταφέρει όλοι μαζί, οι Τίνιες και οι Τίνιοι, μέσα από σκληρή δουλειά. Πρόσφατα η δύναμη δημιουργίας ξεπέρασε ανυπέρβητα εμπόδια και επισκέβασε με νέο ασφαλτοτάπητα το δρόμο του Αγίου Φωκά. Παρότι ο συγκεκριμένος δρόμος ήταν ένας δρόμος ορφανός, όπως τα λέγαμε, όπου αλληλοκαλύπτονται οι αρμοδιότητες πολλών φορέων και πολλών υπηρεσιών, η δύναμη δημιουργίας κατάφερε και ανανέωσε τον ασφαλτοτάπητα. Ο δρόμος της Κολυμβήθρας είναι ένας δρόμος που ακόμα μέχρι σήμερα στα χαρτιά παραμένει αγροτικός δρόμος. Ήδη έχει προταθεί αρμοδίως και το αμέσως επόμενο διάστημα θα καταβάλουμε από πλευράς του νησιού μας όποια προσπάθεια περαιτέρω είναι δυνατή, ώστε ο δρόμος της Κολυμβήθρας αλλά και άλλοι δρόμοι οι οποίοι είναι χαρακτηρισμένοι ως αγροτικοί δρόμοι, η κεντρική διοίκηση να πάρει όλες τις νομοθετικές ή κανονιστικές πρωτοβουλίες, ώστε οι δρόμοι αυτοί να αλλάξουν χαρακτηρισμό. Αυτό θα έχει ως άμεσο αποτέλεσμα να μπορούν να χρηματοδοτηθούν και να μπορούν να εκπονηθούν μελέτες για την βελτίωσή τους, την ενδεχόμενη αναγκαία διαπλάτησή τους και γιατί όχι για το δρόμο της Κολυμβήθρας αλλά και άλλους δρόμους να εξετάσουμε και τη δυνατότητα δημιουργίας ποδηλατοδρόμων ή πεζόδρομων όπου θα μπορούν αθλητές να τρέχουν ανεμπόδιστα χωρίς να παρενοχλούνται τα αυτοκίνητα ή οι αθλητές από τα αυτοκίνητα. Το νησί μας έχει αλλάξει κλίμακα. Όλοι μαζί θα δουλέψουμε για να δημιουργήσουμε εκείνες τις νέες υποδομές που απαιτούνται από εδώ και στο εξής, ώστε η Τίνος μας να μπορεί απλόχερα να προσφέρει τη φιλοξενία τους σε όλους τους επισκέπτες, σε όλους τους ντόπιους, σε όλους εμάς, σε όλα τα παιδιά μας. Η Τίνος που θέλουμε προχωρά με αποφασιστικότητα και δύναμη δημιουργίας, ώστε όλοι μαζί να διαμορφώσουμε εκείνες τις συνθήκες όπου θα επιτρέψουν στην Τίνο μας να συνεχίσει να προσφέρει την όμορφη τινιακή φιλοξενία στους επισκέπτες της. Η Τίνος που θέλουμε δεν σταματά. Η Τίνος που θέλουμε προσπαθεί με σχέδιο και αποφασιστικότητα για το μέλλον που έρχεται.